Λοιπόν, καλωσορίζουμε τον Γιάννη Κουράκο, τον βουλευτή Β' Πειραιώς της νέας μεταρρυθμιστικής ριζοσπαστικής ανασυγκρότησης. Σου δίνουμε το λόγο, Γιάννη, και σε ακούμε με προσοχή. Κυρίες και κύριοι, ζούμε σε μια περίοδο ραγδαίων διεθνών αλλαγών του οικονομικού, κοινωνικού και γεωπολιτικού περιβάλλοντος. Οι συσχετισμοί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο αλλάζουν. Η Ελλάδα αλλάζει με τον τρόπο που όλοι γνωρίζουμε. Το ερώτημα είναι προς ποια κατεύθυνση. Θέλουμε μια Ευρώπη των πολιτών, μια κοινωνική Ευρώπη όπως την οραματίστηκαν οι ιδρυτικοί της πατέρες, ή μια Ευρώπη των οικονομικών και τραπεζικών συμφερόντων. Θέλουμε μια Ευρώπη των σκοτεινών διευθυντηρίων και των ανάγκητων γραφειοκρατών των Βρυξελών, με τους πολίτες σε ρόλο κομπάρσο. Σαφώς και όχι. Φίλες και φίλοι, δεν είναι αυτός ο ρόλος ίδρυσης της ιδέας της Ενωμένης Ευρώπης, ούτε του ρόλου της Ελλάδος που οραματίστηκε ο Κωνσταντίνος Καραμανλής. Ο Κωνσταντίνος Καραμανλής στην ομιλία του, στην τελική ένταξη της χώρας μας στην ευρωπαϊκή οικογένεια το Μάιο του 1979 στην Αθήνα, κατέστησε σαφείς στόχους. Η Ελλάδα προσέρχεται στην Ευρώπη με τη βεβαιότητα ότι στα πλαίσια της ευρωπαϊκής αλληλεγγύης εμπεδώνεται για όλα τα μέρη η εθνική ανεξαρτησία. Επιταχύνεται η οικονομική ανάπτυξη σε συνεργασία όλων, κοινός καρπός η κοινωνική και η οικονομική πρόοδος. Σήμερα, μετά από 34 χρόνια, στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι η Ελλάδα ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό κράτος? Η απάντηση είναι σαφώς όχι. Είναι η Ελλάδα ισότιμο μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Σίγουρα όχι. Φταίνε γι' αυτό οι Έλληνες πολίτες? Αναμφισβήτητα όχι. Οι ευθύνες είναι τεράστιες για το πολιτικό σύστημα της Ελλάδας, αλλά και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σας θυμίζω, το 1988 και εν ώψη της επικείμενης τότε ενοποίησης των δύο γερμανικών κρατών, ο βασικός της αρχιτέκτονας, Γκένσερ, επανέλαβε τα λόγια του Τόμας Μαν. Θέλουμε μια ευρωπαϊκή Γερμανία και όχι μια γερμανική Ευρώπη. Η Γερμανία ενώθηκε χάρη στην αλληλεγγύη των υπολείπων ευρωπαϊκών κρατών, που όλοι τότε στηρίξαμε την προσπάθεια ενοποίησης και οικονομικής ανασυγκρότησης της Γερμανίας σε ένα κράτος. Κανένα κράτος τότε δεν συμπεριφέρθηκε εκδικητικά και τιμωρητικά στους Γερμανούς πολίτες. Σε εμάς συμπεριφέρονται με την ίδια αλληλεγγύη? Ασφαλώς όχι. Κυρίες και κύριοι, η περίοδος που διανύουμε είναι εξαιρετικά ευαίσθητη για τη μελλοντική πορεία της Ευρώπης και της Ελλάδος. Η Ελλάδα και η Ευρώπη θα βγουν από αυτό το καταστροφικό μονοπάτι μόνο αν αλλάξουν νοοτροπία. Πρέπει επιτέλους να πάψουν οι πολίτες να υπηρετούν τα οικονομικά δόγματα. Η σημερινή κρίση, κατά την άποψή μου, εδράζεται σε μια σειρά από αιτίες. Στην κατάρρευση του δυτικού μοντέλου οικονομικής ανάπτυξης, στο έλλειμμα ενός πιστικού οράματος για μια μελλοντική Ευρώπη, στην επικράτηση της γερμανικής ηγεμονίας στον οικονομικό πεδίο και που ενίσχυσε τις πολιτικές των κοινωνικών αποκλεισμών. Η εξυγίαση της ευρωπαϊκής οικονομίας στο πλαίσιο των αντίστοιχων προσπαθειών σε παγκόσμιο επίπεδο δεν θα μπορούσε να αποδώσει χωρίς ένα φιλόδοξο αναπτυξιακό New Deal σε βιώσιμα αρχέκτυπα. Το νέο αυτό αναπτυξιακό New Deal επιχειρούμε εμείς ως νέα μέρα να φέρουμε στην Ελλάδα. Με σεβασμό στις αρχές και τις αξίες της πατρίδας μας, αλλά και της ευρωπαϊκής οικογένειας, της Ελλάδας των πατριωτών και της Ευρώπης των πολιτών και όχι των τραπεζιτών. Το όραμα της νέας μεταρρυθμιστικής ριζοσπαστικής ανασυγκρότησης είναι η ευημερία των Ελλήνων πολιτών και των Ευρωπαίων με εθνική αξιοπρέπεια και ευρωπαϊκή αλληλεγγύη. Από το 2009 μέχρι σήμερα η ελληνική οικογένεια έχει υποστεί μείωση
της αγοραστικής της δύναμης κατά 35 περίπου της 100 και ίσως παραπάνω. Οι άνεργοι αυξήθηκαν από το 9% στο 27% με την ανεργία των νέων να ξεπερνάει το 65%. Σήμερα το 40% των Ελλήνων συμπολιτών μας ζει κάτω από τα όρια της φτώχειας. 400.000 οικογένειες δεν έχουν ούτε έναν εργαζόμενο. Αυτό είναι η απόλυτη φτωχοποίηση ενός κράτους μέλους της Ευρωζώνης. Αυτό θέλουν οι Γερμανοί. Ισχυρό ευρώ με εξαθλιωμένους λαούς. Εμείς μια άλλη Ελλάδα ονειρευόμαστε, μια άλλη Ευρώπη. Την Ευρώπη της αλληλεγγύης, της ισοτιμίας και της όροπης ανάπτυξης των κρατών. Σας ευχαριστώ. Νομίζω ήταν απολύτως περιεκτικός και μεστός ο λόγος.